I just can't believe this is happening. Όλα τα φύλλα της τράπουλας είναι διαφορετικά. Ναι, μάστερ. Πες μου stop. Στο. Θέλω να βλέπεις λοιπόν αυτό το φύλλο, το 10 μπαστούνι που εσύ μου είπες stop. Τέλεια. Οκ. 10 μπαστούνι. Θα το χάσουμε κάπου σε αυτά εδώ τα φύλλα. Ή μάλλον να το κάνω ακόμη πιο δύσκολο. Θα το βάλω τρίτο. 1, 2, 3. Τέλεια. Κοίταμε. Ναι. Και το βάζει λίγο πιο κάτω. Θες πιο κάτω. Κάνα πρόβλημα, το βάλω πιο κάτω όπως θέλεις εσύ. Να μην είναι ούτε εδώ και να μην είναι ούτε εδώ. Ναι. Θα κάνω πάλι. Τι έκανες? Θα κάνω πάλι. Θα το βάλω πού, κάπου στη μέση. Άλλη σου μέση. Εδώ, σίγουρα. Ναι. Ωραία. Θες κάπου στη μέση ή θες να το βάλω κάπου αλλού για παράδειγμα. Ρε γιατρέ τι φτιάχνεις. Θες να το βάλω κάπου τελευταίο για παράδειγμα. Σίγουρα. Το 10 μπαστούνι αυτό που έχεις τώρα, Ναι. βάλει το... Τελευταίο. Όχι, τελευταίο βάλω. Να το βάλει το παιδί άμα είναι. Να το βάλω στη μέση. Δηλαδή να το βάλουμε κάπου εδώ. Βάλτε Οκ. εσύ, ρε. Και να γραφεί μέσα στην τράπουλα. Εντελώς. Οκ. Τελεία. Ναι. Αν κάνω αυτό όμως, μπορώ να το εμφανίσω πάλι. Είσαι μάστερ. Και το θέμα είναι να το ξανακάνω πάλι. Να το ξανακάνω πάλι. Δηλαδή να πάρω το φύλλο και να το χάσω. Πρόσεξε με. Ναι. Το βάλω δεύτερο, ακριβώς εδώ. Ναι. Ναι. Ή όχι.